Θα ήθελα να κάνω ένα σχολιασμό για τις συμφωνίες που κάνει το Προεδρείο με τους βουλευτές. Και ζητάω βέβαια, διότι υπάρχουν, παρά τις αντιθέσεις μας, υπάρχουν και οι ανθρώπινες σχέσεις εδώ, οι οποίες δεν καταργούνται. Λοιπόν, με τον κύριο Κακλαμάνη το πρωί, κύριε Πρόεδρε, εσείς αν δεν το δέχεστε, πρέπει κάποια στιγμή το Προεδρείο να αποφασίσει τελικά τι εκφράζει, ή αν εκφράζεται μονομένα, ή αν κάποια στιγμή το Προεδρείο έχει μια ενιαία στάση απέναντι σε αυτά. Με τον κύριο Κακλαμάνη, είναι εδώ και ο Κυριακάκης και ο Κουμανιός είναι εδώ. Είχαμε κάνει μια συμφωνία στις 12.30 ώρα να τελειώσουμε επί της αρχής το νομοσχέδιο. Δεν έγινε αυτό. Δεν έγινε αυτό. Άρα λοιπόν από εδώ και πέρα δεν πρόκειται να δεχτούμε καμία, όπως καταλαβαίνετε, συμφωνία με το Προεδρείο, γιατί μάλλον το Προεδρείο είναι αφαιρέγγιο απέναντι στους βουλευτές. Όχι κατά το δοκούν και ποτέ μας βολεύει. Δεύτερον, όταν ανεβήκατε πάνω, είπατε ότι τελειώσατε αυτό και είπατε λοιπόν πάμε στην. Ψηφίστηκε το νομοσχέδιο επί της αρχής και είπατε πάμε στην κατάθρωση συζήτηση και των τροπολογιών. Το διαβάσατε κιόλας. Πάμε για την κατάθρωση συζήτηση και για τις τροπολογίες. Από το πρωί έχει γίνει ο κακός χαμός με τους υπουργούς και με τις τροπολογίες. Ειλικρινά καταλαβαίνω ότι η Ελλάδα δεν περνάει καλές στιγμές. Αλλά αυτός ο χαμός με τις τροπολογίες, η πρόεδρος δεν βλέπει σήμερα Βουλή πουθενά. Δεν βλέπει να δει τι γίνανε με τις τροπολογίες με τους υπουργούς και τι φέρανε. Ένα ολόκληρο νομοσχέδιο έφερε ο κύριος Δρίτσας. Έφερε 3 τροπολογίες με 24 άρθρα. Ο κύριος Πετράκος δεν μίλησε όμως. Θυμάμαι τον κύριο Πετράκο και είχε δίκιο και ο κύριος Λαφαζάνης είχαν δίκιο. Και εμείς λοιπόν είχαμε συμμορφωθεί όσο μπορούσαμε περισσότερο. Και η κυρία Βαλαβάνη ήρθε πριν από λίγο. Παλιά βουλευτής κι αυτή. Λοιπόν, επιτέλους κάποια στιγμή σεβασμός στους βουλευτές. Εγώ είμαι από το πρωί εδώ, έτσι, και μιλάω τώρα μετά από 6 ώρες. Μετά, προσέξτε, γιατί κανονίζουμε και τις δουλειές μας. Έχουμε και εμείς πρόγραμμα. Μικρό κόμμα είμαστε, όπως και εσείς παλιά. Μόλις τελειώσει, λέει, η συζήτηση, άλλο θέμα, αυτό που πήραμε χθες το βράδυ, θα έχουμε διάσκεψη προέδρων. Μόλις τελειώσει η συζήτηση εδώ. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Αλλά συγχρόνως στις 5 η ώρα έχουμε και 10. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Ναι. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ένα λεπτό. Συμμερίζομαι όσα λέγεται. Περιμένετε. Γιατί ναι, συμμερίζεστε, αλλά τελικά εγώ μείνω 6 ώρες εδώ πέρα. 6 ώρες επειδή κάποιοι δεν τηρούν τον κανονισμό. Και όταν είμαστε, μην νομίζετε ότι είμαστε τίποτα, μην πω καμιά κουβέντα, ξέρετε, από αυτές τις μίζερες κυρίες οι οποίες δεν θέλουν τίποτα. Όταν λέμε για τον κανονισμό της Βουλής, ξέρετε, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, ντόνουμε από εδώ, ντόνουμε από εκεί, δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Χρόνος. Εγώ θα πάρω και δευτερολογία μου τώρα. Λοιπόν, πριν από λίγο πήρα ένα mail, το οποίο μου έλεγε ότι, ξέρεις, υπάρχει μια κινητικότητα με το Juncker. Δεν το ξέρουμε αν υπάρχει και αν υπάρχει νέα πρόταση Juncker ή όχι τίποτα. Μακάρι να υπάρχει. Αλλά αυτή την πρόταση Juncker θα θέλαμε να την ξέρουμε. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει. Μου έγραφε λοιπόν αυτός ο Ευρωπαίος φίλος μου. Είναι πραγματικά πέρα από κάθε φαντασία το γεγονός ότι μετά από τόσα χρόνια βαθιάς κρίσης η χώρα αντί να πει φτάνει πια, ετοιμάζεται να ξαναπέσει πιο βαθιά μέσα σε αυτή. Είναι αλήθεια επίσης ότι δεν πίστευα ότι θα τολμούσε ποτέ να βάλουμε σε αμφισβήτηση την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εγώ δεν έχω καμία διάθεση να ρίξω την κυβέρνηση. Εγώ θέλω αυτή η κυβέρνηση να κυβερνήσει. Ο καθένας με τον δικό του τρόπο και με τη δική του αλήθεια. Εγώ όμως θέλω η κυβέρνηση αυτή να κυβερνήσει. Και δεν έχω καμία διάθεση αυτή η κυβέρνηση να ταπεινωθεί. Γιατί άμα ταπεινωθεί αυτή η κυβέρνηση, μαζί με την κυβέρνηση θα ταπεινωθεί και ο ελληνικός λαός. Και δεν έχω καμία τέτοια διάθεση. Αυτό λοιπόν που ζητάμε από το πρωί με το Πασόκ και με την πρόεδρό μας, την οποία ο κύριος Δρίτσας δεν ξέρω σήμερα τι είχε πάθει, ζητήσαμε και σας είπαμε επανειλημμένως και σας τονίσαμε ότι η πρόεδρος μας έχει κάνει και τις επιστολές και θέλουμε συνενετική διαδικασία. Μήπως και την τελευταία στιγμή υπάρχει μια εκτόνωση της κατάστασης. Από αυτή την κατάσταση που κυκλοφορεί σήμερα εντός και εκτός Ελλάδος, αλλά και στο κάθε σπίτι, δεν έχει να κερδίσει κανείς. Οι Έλληνες θα χάσουν, η χώρα θα χάσει, όλοι θα χάσουμε. Όποιο και να είναι το αποτέλεσμα της Κυριακής. Και θα είναι τα αποτελέσματα πολύ διαφορετικά από ο καθένας από ό,τι τα υπολογίζει. Και το μεν ναι το είπε χθες το βράδυ ο Πρωθυπουργός. Έδωσε μια λύση στο ναι. Το όχι, τι σημαίνει το όχι τη Δευτέρα? Δεν έχει ανάγκη ο τόπος από διχασμό. Ο τόπος έχει ανάγκη από συνένεση τώρα. Όσο μπορούμε περισσότερο. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει να ρίξουμε τους τόνους
και να σταματήσουμε την όλη διαδικασία το να βγάζουμε τα μάτια μας μεταξύ μας, διότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι εποφθαλμιούν και πλάκα να κάνουν. Τώρα είδα σε ένα site αυτό που κάνει η Τουρκία, ότι θέλει να δώσει το δάνειο το αυριανό της Ελλάδος. Καταλαβαίνετε τι δικαιώματα έχουμε δώσει σε όλους. Τέλος πάντων, εγώ θα ήθελα λοιπόν να πω ότι υπάρχει ακόμη χρόνος για συμφωνία. Υπάρχει χρόνος για εθνική διαπραγμάτευση. Υπάρχει χρόνος που να ξανασκεφτούμε όλα αυτά που κάνουμε αυτές τις μέρες. Από όλους μας, από όλες τις πλευρές του Κοινοβουλίου. Στον κύριο Πετράκο, για το αγροτικό που είδα ότι είχαν μια αντέξη με τον Βασίλη τον Γεγέρογλου. Εγώ κατάγομαι από αγροτική οικογένεια. Και έχω... Άφησε με λίγο. Καλά κάνεις. Λοιπόν, και δικό σου δικαίωμα και καλά κάνεις. Λοιπόν, και τιμή σου. Λοιπόν, οι αγρότες δεν μπορούν σήμερα στην Ελλάδα να φορολογηθούν περισσότερο από τα προηγούμενα χρόνια. Πρέπει λοιπόν... Καθίστε κυρία. Πρέπει λοιπόν το αγροτικό ζήτημα να μπει σε μια βάση που θα συζητηθεί σε ανώτερο επίπεδο. Όπως λέμε λοιπόν ότι το θέμα της παιδείας είναι εθνικό θέμα, έτσι έχει καταντήσει και το θέμα των αγροτών σήμερα. Ξέρετε ότι οι αγρότες την κατοχή, μετά από την κατοχή, ήταν η κύρια μηχανή ανάπτυξης της χώρας. Και μας έβγαλαν, ειλικρινά μας έβγαλαν από τα διέξοδα τα τότε, διότι παρήγαγε ο ελληνικός πληθυσμός. Οι αγρότες. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε ότι εάν δεν προσέξουμε το θέμα το αγροτικό, πιθανώς σε λίγα χρόνια, αν πάμε και τραβάμε συνέχεια από τους αγρότες και βάλουμε 13%, ξέρετε, όλη αυτή τη διαδικασία από το πρώτο ευρώ, αυτό είναι δυσβάσταχτο για τους αγρότες. Γιατί οι αγρότες, οι περισσότεροι, δεν είναι μεγάλου κλήρου. Εγώ πιστεύω λοιπόν ότι θα πρέπει λοιπόν να δούμε ένα 5% επί του μεικτού και όχι βιβλία στους αγρότες, και ο ΓΑ να παραμείνει αυτόνομος. Ήταν ένα κάτι πολύ σημαντικό, διότι αυτή τη στιγμή είχαμε περάσει επί Πασόκ μια διάταξη που έλεγε ότι όσοι δεν έχουν τίποτα κάνει στη ζωή τους θα τους δώσουμε τη σύνταξη του ΟΓΑ. Τους διασφαλίζουμε σήμερα? Όχι. Εγώ λοιπόν πιστεύω ότι θα πρέπει το αγροτικό να αποτελέσει πραγματικά μια μεγάλη συζήτηση μεταξύ μας, διότι υπάρχει περίπτωση σε λίγα χρόνια να έχει υποθηκευτεί όλη η αγροτική γη. Προχωράω πιο πέρα. Το νομοσχέδιο αυτό ήταν νομοσχέδιο το οποίο το είχαμε ετοιμάσει πολλές φορές και με τον Βασίλη τον Γεγέρογλου και με άλλους υπουργούς, αλλά δυστυχώς στην προηγούμενη κυβέρνηση με την οποία δεν είχαμε κάνει μια συμφωνία προγραμματική, αλλά δεν μπορούσαμε ποτέ να υλοποιήσουμε κάποιες προτάσεις τις οποίες τις είχαμε. Άρα λοιπόν γι' αυτό στηρίξαμε και το νομοσχέδιο, το οποίο είναι καλό νομοσχέδιο. Έχει πάρα πολύ καλές προτάσεις και η συζήτηση που έγινε ήταν επικοδομητική. Θα μπούμε όμως στο θέμα που μας αφορά όλους. Και επιμένω ότι εθνικός στόχος της χώρας είναι η Ευρώπη. Είναι ο ευρωπαϊκός προσανατολισμός της χώρας. Αυτός ο προσανατολισμός δεν πρέπει ποτέ ειλικρινά να μπει σε διαδικασία. Σας διαβάζω μόνο σήμερα, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν... Σας διαβάζω μόνο σήμερα την επιστολή του Χρυσόγονου, και θα πάρω ένα λεπτό μετά, που έστειλε στον Πρωθυπουργό. Και γράφει το εξής: η ρήξη με τους δανειστές είναι μια ανέφικτη επιλογή και αν επιχειρηθεί η κατάληξη θα είναι η χώρα να επιστρέψει στο μνημονιακό εγκλωβισμό υπό χειρότερους όρους. Σαν τον κρατούμενο που επιχειρεί απόδραση και αφού αποτύχει καταλήγει στην απομόνωση της φυλακής. Οφείλουμε να αγωνιστούμε μέσα από τα υπάρχοντα ευρωπαϊκά και διεθνή πλαίσια. Με αξιοπρέπεια να το κάνουμε. Δεν είπε κανείς να χάσουμε την αξιοπρέπειά μας. Δεν είπαμε εμείς ότι αυτή η κυβέρνηση να γίνει, η κυβέρνηση αυτή να ξεφτυλιστεί. Εμείς δεν θέλουμε ξεφτυλισμένες κυβερνήσεις. Θέλουμε αξιοπρεπείς, έτοιμους και περήφανους Έλληνες πολίτες. Λοιπόν, τελειώνω. Ολοκληρώστε κύριε Γρηγοράκο, για να μιλήσουν και οι άλλοι. Τελειώνω. Οποιαδήποτε, ειλικρινά, εάν υπάρξουν άλλες λύσεις τη Δευτέρα, εγώ πιστεύω ότι να μιλήσουν 2-3 η Ευρώπη δεν πρέπει. Λοιπόν, δεν πρέπει ο ελληνικός λαός να οδηγηθεί σε ρήξη, δεν πρέπει ο ελληνικός λαός να διχαστεί περισσότερο, διότι εμάς μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα, όπως ενδιαφέρει και εσάς και τον Πρωθυπουργό, είδα χθες το βράδυ, η εθνική περηφάνεια. Δεν την χαρίζουμε σε κανέναν. Κανείς δεν είναι περήφανος από εμάς, όπως εγώ θα θέλω να είμαι πολύ περισσότερο περήφανος από εσάς. Αλλά μην μου το αμφισβητείτε και εμένα. Πιστεύω λοιπόν ότι πρέπει, έστω και την τελευταία στιγμή, να υπάρχει συμφωνία, να υπάρξει ανοιχτή δίωδος μεταξύ της Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι πρέπει να τα βρούμε και δεν πρέπει να πάμε με τομικά στην Κυριακή. Ευχαριστούμε κύριε Γρηγοράκο.